Λοιπόν, τα βακτήρια είναι μονοκυταρικοί οργανισμοί, είναι ένα κύτταρο, έτσι. Και είναι πάρα πολλοί οργανισμοί, έχουν ό,τι χρειάζονται για να τρώνε, να πίνουν και να πολλαπλασιάζονται. Έχουν ό,τι χρειάζονται, δεν χρειάζονται εμάς για να πολλαπλασιαστούν. Μπορεί να χρειαστούν κάποιες θερμοκρασίες συγκεκριμένες ή κάποια υγρασία συγκεκριμένη, αλλά σε γενικές γραμμές πολλαπλασιάζονται αν υπάρχει τροφή και πολλαπλασιάζονται στο περιβάλλον αρκετά εύκολα. Κάποια μικρόβια, κάποια βακτήρια είναι καλά βακτήρια και τα θέλουμε, είναι ωφέλιμα. Και κάποια είναι κακά, εντός εισαγωγικών. Κάποια από τα καλά, αν είναι σε ποσότητες μεγάλες, είναι κακά. Έτσι, σε μικρές ποσότητες είναι ακίνδυνα ή μπορεί και να χρειάζονται σε μικρές ποσότητες. Άμα όμως ξεπεράσουν κάποιο όριο, γίνονται κακά. Υπάρχουν πάρα πολλά αντιβιωτικά. Έτσι. Όταν λέμε για αντιβιωτικά, μιλάμε για φάρμακα που σκοτώνουν τα βακτήρια. Μόνο τα βακτήρια. Δεν σκοτώνουν τους ιούς και δεν σκοτώνουν τους μύκητες, δεν σκοτώνουν παράσιτα. Σκοτώνουν μόνο βακτήρια. Συγκεκριμένα. Οπότε, όταν ένα ζώο είναι άρρωστο και έχει συμπτώματα, αν δεν έχει βακτηριακή λίμωξη, η αντιβίωση δεν θα σκοτώσει τίποτα. Δεν θα κάνει τίποτα. Υπάρχουν πάρα πολλά αντιβιωτικά φάρμακα, άπειρα, ευτυχώς. Γιατί αν δεν υπήρχαν, ο πληθυσμός του πλανήτη θα ήταν ένα δέκατο από αυτό που είναι τώρα. Καλός, κακός, είναι πολλά φάρμακα και πολύ εύκολο να έχει πρόσβαση ο καθένας σε αυτά τα αντιβιωτικά φάρμακα. Όποιος θέλει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή μπαίνει στο φαρμακείο και λέει θέλω κεφαλοσπορίνης τρίτης γενιάς, 10 κουτιά, και ο φαρμακοποιός δεν θα πει τίποτα. Πολύ κακός. Δηλαδή, απίστευτο είναι. Είναι από τις λίγες χώρες στον κόσμο που ακόμα ισχύει αυτό. Ότι μπορείς να πας από τον δρόμο και να ζητήσεις ό,τι αντιβιωτικό θες, ό,τι ποσότητα θες και κανένας δεν θα σε ρωτήσει τίποτα. Δεν θα έπρεπε. Είναι σχεδόν σαν να μπορείς να μπεις μέσα στο σούπερ μάρκετ και να πάρεις ένα όπλο. Και ο καθένας χωρίς άδεια. Τόσο επικίνδυνο και δεν υπερβάλλω. Αυτό το Bytril που όλοι το ξέρετε, ενροφλοξασίνη είναι η ουσία. Η ενροφλοξασίνη δεν χρησιμοποιείται στον άνθρωπο. Είναι κτηνιατρικό φάρμακο η ενροφλοξασίνη. Αλλά ανήκει σε μια ομάδα αντιβιωτικών που λέγεται κινολώνες. Οι κινολώνες είναι, να φανταστείτε, η τελευταία γραμμή για ανθρώπους που έχουν πνευμονία. Τελευταία γραμμή. Δηλαδή, όταν ο άνθρωπος είναι στο νοσοκομείο, έχουν δοκιμάσει 3-4 αντιβιωτικά και δεν δουλεύουν και του βάζουν φλέβα, του δίνουν κινολώνες. Γιατί είναι το τελευταίο που μπορεί να σκοτώσει το βακτήριο που έχει. Δεν πρέπει να βάζουμε Bytril στο νερό δεξιά-αριστερά. Σε καμία περίπτωση. Γιατί εσείς οι ίδιοι, άμα πάθετε μόλυνση από το ίδιο βακτήριο που έχει στο περιβάλλον σας, στο εκτροφείο, έτσι, πάθετε μία μόλυνση, γιατί έχετε ίωση, βήχετε. Okay. Σήμερα δεν είμαι τόσο καλά, βήχω, πάω, καθαρίζω τα καναλίνια μου. Και έχουν κάποιο βακτήριο το οποίο σε πιάνει, επειδή είσαι λίγο κάτω. Έχεις βάλει εσύ στο νερό Bytril για 3 μέρες από εδώ, για 1 μέρα από εκεί, για 1 εβδομάδα από εκεί. Το βακτήριο αυτό έχει γίνει το Bytril, έχει δοκιμάσει, δεν έχει σκοτωθεί, έχει γίνει πιο δυνατό εναντίον αυτού του αντιβιωτικού. Έτσι. Και μπαίνει μέσα σε σένα αυτό το αντιβιωτικό, το βακτήριο που δεν σκοτώνεται πλέον από Bytril και εσύ δεν έχεις κανένα όπλο μετά να το σκοτώσεις. Ο ιατρός σου θα σου δώσει κινολώνες και δεν θα δουλέψουν. Γιατί έχεις βακτήρια μέσα σου που είναι σούπερ βακτήρια που δεν είναι επιρρεπείς σε τίποτα πλέον. Δεν παίζουμε με αντιβιωτικά. Είναι πολύ επικίνδυνο. Ποτέ δεν βάζουμε αντιβιωτικά χωρίς να έχουμε μιλήσει με κάποιον κτηνίατρο. Δεν λέω να μιλήσετε με μένα, με όποιον κτηνίατρο. Όποιον κτηνίατρο που να μιλήσει θα σας πει ότι πρέπει να βάλετε σωστή δόση για τη σωστό χρονικό διάστημα. Τίποτα δεν σκοτώνεται από Bytril σε 3 μέρες. Τίποτα, να το ξέρετε. Όταν βάζετε στο νερό Bytril για 3 μέρες,
Το μόνο που καταφέρνετε είναι να κάνετε πιο δυνατά βακτήρια. Τίποτα άλλο δεν καταφέρνετε. Μπορεί το ζώο να φαίνεται καλύτερα, ναι, γιατί δουλεύει το φάρμακο. Αλλά δεν έχει σκοτώσει όλα τα βακτήρια. Έχει σκοτώσει ένα ποσοστό και το ποσοστό που παραμένει είναι σούπερ βακτήρια που δεν σκοτώνονται από βακτήρια πια. Έτσι. Έχετε κάνει δηλαδή αντεκτικά στελέχη, ακριβώς. Αντεκτικά στελέχη. Πάρα πολύ κακό. Πάρα πολύ επικίνδυνο. Οπότε δεν μπορώ να. Δηλαδή, καταλάβατε ότι είμαι πολύ παθιασμένη για αυτό το θέμα. Είναι πολύ σημαντικό. Μην παίζετε με το βακτήριο. Με κανένα αντιβιωτικό. Δεν κάνει και για αυτό το πράγμα το να βάζουμε, να λέμε «Α, είναι λίγο χάλια το ένα καναρίνι, θα βάλω στο νερό του κάτι για πολλές μέρες, όσες μέρες νομίζω, και μετά δεν δουλεύει, δεν βλέπω τελείωση, σταματάω. Και βάζω κάτι άλλο στο νερό για 3 μέρες, για όσες μέρες, πάλι δεν είναι τόσο καλά, βάζω κάτι άλλο για 3 μέρες, «Α, τώρα είναι λίγο καλύτερα». Οκ, και σταματάω τα πάντα. Λοιπόν, στην αρχή που βάζατε την πρώτη μέρα δεν είχε καν βακτήριο, είχε παράσιτο. Και έκανε το κύκλο του και τώρα είναι καλά το ζώο. Και εσύ έχεις δώσει βακτηριακά φάρμακα για 9 μέρες, 3 διαφορετικά, και ό,τι ζωντανό είχε μέσα του έχει γίνει ανθεκτικό. Δεν παίζουμε με αυτά τα πράγματα, είναι πολύ πλοκά. Αυτά είναι διάφορα βακτήρια, υπάρχουν πονηράδι, κόκκι, διάφορα στυλ και μεγέθη και σε διάφορους πληθυσμούς. Τώρα, για το, ένας κύριος με ρώτησε για το λακτοβάκυλος, που είναι ένα θέμα που έχει πολύ ενδιαφέρον, που είναι μεγάλο θέμα, έτσι. Η χλωρίδα, έτσι, όταν λέμε χλωρίδα, εννοούμε τι ζωντανά υπάρχουν. Και όλοι έχουμε μια χλωρίδα μέσα στο έντερό μας και πάνω στο δέρμα μας, όλα τα ζωντανά έχουν. Και τα καναρίνια και οι μαϊμούδες, όλοι έχουν βακτήρια που ζουν μόνιμα μέσα τους και πάνω τους και τα χρειαζόμαστε. Τα καλά βακτήρια, για παράδειγμα, που έχουμε πάνω στο δέρμα μας προστατεύουν από τα κακά βακτήρια. Αν δεν είχαμε αυτά τα καλά βακτήρια να πιάνουν τόπο και να τρώνε ό,τι τρώνε πάνω στο δέρμα μας, ξέρω ότι είναι ανατριχιαστικό να το σκέφτεσαι, αλλά είμαστε καλυμμένοι με βακτήρια, έτσι, το ξέρουμε όλοι. Αυτά που έχουμε που είναι τα καλά, χρησιμοποιούν κάποιους πόρους, έτσι, και με αυτόν τον τρόπο μειώνουν τη δυνατότητα να εισβάλλουν κακά βακτήρια. Πιάνουν τόπο και μας προστατεύουν με αυτόν τον τρόπο. Άμα σκοτώσουμε τα καλά βακτήρια αυτά, υπάρχει κενό και μπορούν εύκολα να μπουν τα κακά και να μας κάνουν ζημιά. Έτσι, και γι' αυτό δεν θέλουμε να διαταράξουμε την ισορροπία μεταξύ καλά και κακά μικρόβια. Στο έντερο υπάρχουν πάρα πολλά μικρόβια, πάντα. Και να το ξέρετε αυτό, όταν, δεν ξέρω, είναι πολύ της μόδας για κάποιο λόγο και δεν ξέρω από πού ήρθε αυτό το πράγμα, η πρώτη φορά που το άκουσα όταν ήρθα στην Ελλάδα πέρσι, να πάρουν δείγμα από το πρόλογο και να το στείλουν για καλλιέργεια αυτό το πράγμα. Όποιος θέλει από εσάς, βάλτε μία μπατονέτα στο στόμα και στείλτε το για καλλιέργεια. Και θα σου πω τι θα βγει. Θα βγει εφιαλτικό πράγμα θα βγει στην καλλιέργεια. Έτσι. Ό,τι θέλεις από μικρόβια έχουμε μέσα στο στόμα. Είναι βούρκος. Όλοι μας. Και τα πουλιά και τα σκυλιά και τα παιδιά είναι τρομακτικά τι έχουν μέσα στο στόμα. Είναι φυσιολογικό να υπάρχουν μικρόβια μέσα στο στόμα. Είναι ανοιχτό. Δεν είναι αποστηρωμένο περιβάλλον. Είναι τρύπα που μπαίνουν μέσα πράγματα από το περιβάλλον και τα βάλουμε μέσα στο σώμα μας. Σημασία έχει τι μικρόβια είναι και σε τι αναλογία μεταξύ τους σε κάθε στιγμή. Δεν είναι κακό να υπάρχουν μικρόβια. Και κάποια από τα κακά μικρόβια θα είναι μέσα. Η κόλλαη μπορεί να έχεις μέσα στο στόμα σου. Παστερέλα μπορεί να έχεις μέσα στο στόμα σου. Διάφορα μικρόβια που τα ακούς και τρέμεις, ας πούμε. Δεν πειράζει σε ένα ποσοστό συγκεκριμένο. Γιατί έχουμε τα καλά βακτήρια που μας προστατεύουν από τις κακές επιδράσεις, από τα κακά μικρόβια. Εμείς δεν θέλουμε να σκοτώσουμε τα ωφέλιμα τα βακτήρια. Και γι' αυτό όταν παίρνουμε αντιβιώσεις αβέρτα, μπορεί να σκοτώνουμε βακτήρια που τα χρειαζόμαστε για να μας προστατεύουν από τα κακά βακτήρια. Και ένα κλασικό παράδειγμα που συμβαίνει στα πουλιά, πολύ συχνά, είναι ότι δίνουμε αντιβίωση, σκοτώνουμε αυτούς τους πληθυσμούς εδώ, έτσι, από κάτι κόκκους που χρειάζονται και ζουν εκεί και τα θέλουμε. Και επειδή έχουν σκοτωθεί αυτά,
πολλαπλασιάζονται ξαφνικά κάθε άλλα. Κλωστρίδια, για παράδειγμα. Τα κλωστρίδια είναι πολύ κακά. Μπορούν να κάνουν πολύ μεγάλη ζημιά σε ένα ζώο, σε έναν οργανισμό, σε οποιοδήποτε οργανισμό. Τα κλωστρίδια υπάρχουν. Δηλαδή, άμα κάνω καλλιέργεια αυτή τη στιγμή από το έντερό μου, θα βρω κλωστρίδια στάνταρ. Αλλά είναι 1% από το πληθυσμό μου. Άμα σκοτώσω αυτά εκεί, και υπάρχει άπειρη τροφή πλέον για ό,τι μικρόβιο θέλω, τα κλωστρίδια θα πολλαπλασιαστούν και θα πιάσουν όλο τον πληθυσμό. Και τότε είναι επικίνδυνα τα κλωστρίδια. Όταν είναι 1% δεν είναι επικίνδυνα. Όταν είναι 90% είναι πολύ επικίνδυνα, σκοτώνουν. Οπότε δεν θέλουμε να διαταράξουμε τη χλωρίδα με αυτή την έννοια και γι' αυτό δίνουν προβιωτικά. Όταν δίνουν αντιβιωτικά, πολλοί λένε να δώσεις προβιωτικά. Τα προβιωτικά τι είναι? Είναι καλά βακτήρια. Δηλαδή δίνουμε από το στόμα καλά βακτήρια να φάει το ζώο με την ελπίδα ότι θα πολλαπλασιαστούν αυτά τα καλά βακτήρια και θα πιάσουν τόπο και δεν θα πιάσουν τόπο τα κακά βακτήρια. Τι γίνεται με αυτό το θέμα? Έχουν γίνει άπειρες μελέτες γι' αυτό, γιατί είναι πολύ μεγάλη έννοια, είναι πολύ καλή ιδέα, έτσι δεν είναι? Κάποιος το σκέφτηκε και είναι ωραία ιδέα. Δεν ξέρει κανένας κατά πόσο ισχύει. Ούτε στον άνθρωπο, ούτε στο σκύλο, ούτε στη γάτα, ούτε στα καναρίνια, έτσι. Και όσες μελέτες γίνονται σε αρουραίους και μετά γίνονται σε κουνέλια και σε διάφορα ζώα, έτσι. Δεν ισχύει τίποτα για όλα τα είδη. Ποτέ δεν ισχύει τίποτα για όλα τα είδη όταν έχει σχέση με τη χλωρίδα. Η χλωρίδα είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο για κάθε είδος. Οπότε, δεν λέω να μην δώσετε προβιωτικά, να δώσετε προβιωτικά. Δεν κάνουν κακό. Απλά μην περιμένετε θαύματα από τα προβιωτικά. Δεν είναι ούτε πανάκια, ούτε είναι κάτι που θα ιατρέψει από κάποιο νόσημα. Τα δίνουμε προληπτικά για να βοηθήσουμε να μην γίνει πολλαπλασιασμό από κακό μικρόβιο. Αν υπάρχει ήδη το κλωστρίδιο, για παράδειγμα, το κακό βακτήριο, τα προβιωτικά δεν θα σκοτώσει. Δεν θα σκοτωθούν τα κλωστρίδια, έτσι. Θέλει αντιβίωση να σκοτωθούν τα κλωστρίδια. Πρέπει να δοθούν αυτά πριν γίνει το κακό. Αλλιώς δεν κάνουν τίποτα. Και το συγκεκριμένο, ας πούμε, έχει λακτοβάτσιλους, έχει διάφορα καλά βακτήρια. Αυτά τα καλά βακτήρια είναι καλά για μένα και για σένα. Δεν ξέρουμε για τα κανένα είναι καλά. Έχουμε κάνει μελέτες με πολύ τέλος πάντων εξελιγμένο τρόπο να βρούμε τι βακτήρια υπάρχουν στο έντερο σε διάφορα πουλιά. Και βρίσκουμε ό,τι θες. Από όλες τις οικογένειες βακτηρίων, βακτήρια που δεν έχουν καταγραφεί καν υπάρχουν μέσα στα έντερα σε ένα παπαγάλο στο Αμαζόνιο. Είναι καλό το βακτήριο αυτό, είναι κακό, δεν ξέρουμε. Αν δώσουμε λακτοβάτσιλους θα βοηθήσει το παπαγάλο να ζει καλύτερα, δεν ξέρω. Έχει μια ισορροπία με τα βακτήρια που έχει και ζει με αυτά. Δεν ξέρουμε πόσο θα αλλάξει αν εμείς δίνουμε άλλα βακτήρια. Είναι πολύ πλοκό θέμα. Μύκητες. Τι είναι οι μύκητες? Μύκητες είναι και μπορεί να είναι μόνο κυταρικοί και πολυκυταρικοί. Είναι πιο πολύπλοκοι από τα βακτήρια. Έτσι, είναι ένα βήμα πιο εξελιγμένο από τα βακτήρια, διαφορετικό. Οι μύκητες τρέφονται από οργανικό υλικό. Αν δεν υπάρχει οργανικό υλικό, δεν ζουνε. Έτσι, δεν πολλαπλασιάζονται οπουδήποτε. Θέλουν υγρασία και οργανικό υλικό. Οι μύκητες υπάρχουν παντού. Υπάρχουν σε αυτό το δωμάτιο, είναι γεμάτο μύκητες. Εκεί στο τοίχο εδώ και εκεί που έχει υγρασία είναι τίγασμο μύκητα. Και εκεί που έχετε τα καρίνια σας έχετε μύκητες. Σίγουρα πράγματα. Είναι κάτι που υπάρχει στο περιβάλλον μας. Εισπνέουμε μύκητες συνεχώς, τρώμε μύκητες, τρώμε μανιτάρια, τα οποία είναι μύκητες, αλλά χώρια από τα μανιτάρια. Οι μύκητες υπάρχουν παντού. Και δεν μπορούμε να εξαλείψουμε τους μύκητες από το περιβάλλον. Είναι σχεδόν αδύνατο. Μπορούμε να μειώσουμε τον πληθυσμό των μυκήτων. Σίγουρα, αν υπάρχει ένα μέρος στο δωμάτιο που έχει πογιά και έχει μαύρες κοιλίδες στο τοίχο και γίνεται χαμός από μύκητες, φυσικά και θέλουμε να μειώσουμε τον πληθυσμό εκεί. Αλλά γενικά θα υπάρχουν οι μύκητες. Το θέμα είναι
αν ο οργανισμός είναι σε θέση να κατεπολεμήσει μια μόλυνση από μύκητες. Ότι θα μπουν στο αναπνευστικό, θα μπουν. Ότι θα μπουν από το στόμα, θα μπουν. Ένα ζώο που είναι καλά δεν παθαίνει μυκητιάσεις. Πρέπει να γίνει τρομερή εισβολή από μύκητες για να αρρωστήσει ένα ζώο μόνο και μόνο επειδή ήρθε σε επαφή με μύκητες. Πρέπει να γίνει μεγάλη εισβολή. Δηλαδή να πάει στο τοίχο εκεί που έχει μαύρο και να πνέει μπροστά από τον τοίχο δισεκατομμύρια σποράκια και τότε θα πάθει μυκητιάση και να είναι καλά. Και το ίδιο ισχύει όμως και για μας, έτσι. Αν πάω εγώ και γλύψω τον τοίχο που έχει μύκητες απάνω, μπορεί να πάθει μυκητίαση. Αλλά σε γενικές γραμμές, ένα ζώο που είναι καλά δεν παθαίνει μυκητίαση. Και θα μιλήσουμε κι άλλο για μύκητες. Θα μιλήσουμε για μύκητες. Αντιμυκητιακά φάρμακα υπάρχουν, έτσι, και είναι πολύ αποτελεσματικά, ευτυχώς. Είναι λίγα, αλλά είναι λίγα επειδή είναι αποτελεσματικά και δεν έχουν αναγκαστεί να ψάξουν για χιλιάδες καινούρια φάρμακα. Έχουμε καλή δουλειά με αυτά που υπάρχουν. Και μετά είναι τα παράσιτα, τα οποία είναι ακόμη πιο εξελιγμένα ζώα. Έτσι. Είναι μονοκυταρικά ή πολυκυταρικά. Εκεί μπαίνουν πρωτόζωα, τα κοκκίδια, έτσι, σκουλίκια, τα αρκάρια, τα έντομα, οτιδήποτε είναι πολυκυταρικό και χρειάζεται εις βάρος έναν άλλον να ζήσει. Να ζήσει εις βάρος ενός άλλον. Δηλαδή να βγει το αίμα, να ζει επάνω του, να τρέφεται από έναν ξενιστή. Αυτά είναι όλα παράσιτα. Είναι πάρα πολλά φάρμακα για τα παράσιτα. Βέβαια είναι πολλές ομάδες παρασίτων, δεν είναι μία ομάδα, είναι πάρα πολλά ζώα που θεωρούνται παράσιτα. Και το θέμα με τα φάρμακα για τα παράσιτα είναι ότι όπως με τα αντιβακτηριακά φάρμακα, τα αντιβιωτικά, έχει γίνει κατάχρηση αντιπαρασιτικών φαρμάκων πιο πολύ από τους κτηνιάτρους που δουλεύουν με παραγωγικά ζώα. Εκεί έχει γίνει πολύ μεγάλη ζημιά. Γιατί χρησιμοποιούνται με λάθος τρόπο και με ατελείς θεραπείες κτλ. Και επειδή τα παράσιτα συνήθως είναι πιο πολύπλοκα ζώα, δημιουργούνται ανθεκτικές φυλές πολύ εύκολα. Γιατί μπορούν, επειδή είναι πολυκυταρικά, μπορούν να βρουν τρόπους να νικήσουν το φάρμακο και να μην δουλεύει το φάρμακο και να πάνε στο επόμενο στάδιο και να βρούμε εμείς ένα καινούριο φάρμακο και να το δοκιμάζουμε και για ένα διάστημα δουλεύει και μετά γίνονται ανθεκτικά σε αυτό και πάει λέγοντας. Οπότε είναι πάρα πολλά φάρμακα, αλλά κάποια δεν είναι καθόλου αποτελεσματικά πια. Και κάποια είναι βέβαια πολύ τοξικά για τον ίδιο το ζώο. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ πώς κάνουμε τις θεραπείες για παράσιτα. Εμβόλια, η έννοια του εμβόλιου. Είναι επίσης πολύ μεγάλη έννοια. Κάποιοι έχουν παρεξηγήσει το τι είναι το εμβόλιο. Ένα εμβόλιο το χρησιμοποιούμε για να γίνει έκθεση σε ένα αντιγόνο. Αντιγόνο είναι αυτό που προκαλεί την αντίδραση στον οργανισμό, την κακή αντίδραση, έτσι. Το εμβόλιο είναι για να προστατεύσουμε από νοσήματα, συνήθως από ιογενή νοσήματα, αλλά και από βακτηριακά νοσήματα. Δεν προκαλεί νόσος πλέον, έτσι. Τα εμβόλια τώρα είναι εξελιγμένα πράγματα. Δεν προκαλούν νόσο. Αν δώσουμε δηλαδή το εμβόλιο για το POX, δεν προκαλέσει POX στο ζώο. Δεν θα έχει POX. Θα έχει ανοσία εναντίον του POX. Δεν θα έχει POX. Δεν δίνουμε το νόσημα στο ζώο και νοσεί από αυτό το νόσημα. Δίνουμε μόνο προστασία. Έτσι. Δεν είναι για όλα τα νοσήματα, δεν υπάρχουν εμβόλια για όλα τα νοσήματα. Υπάρχουν για συγκεκριμένα νοσήματα. Αυτό έχει σχέση με πόσο διαδεδομένα είναι τα νοσήματα. Δυστυχώς με τα πουλιά, και ειδικά με τα καναρίνια, αλλά και με άλλα πουλιά, επειδή δεν είναι ένα ζώο που το έχει όλος ο κόσμος όπως ο σκύλος και η γάτα, δεν έχουν δημιουργηθεί εμβόλια για όλα τα νοσήματα. Είναι πάρα πολλά νοσήματα που θα μπορούσε θεωρητικά να υπάρχει εμβόλιο για τα πουλιά, αλλά δεν υπάρχει γιατί οι εταιρείες, οι φαρμακευτικές δεν θέλουν να δώσουν λεφτά για να δημιουργηθεί αυτό το εμβόλιο και να παράγει αυτό το εμβόλιο. Και μάλιστα υπήρχαν κάποια εμβόλια για παπαγάλους για πολλά χρόνια,
έγινε ένας άλλος στην Αμερική που έγινε, δηλαδή φρούτωσε η παραγωγή και η πώληση παπαγάλων και κάνανε 2-3 εμβόλια για τους παπαγάλους στη δεκαετία του 80. Και επειδή η αγορά είναι μικρή, έτσι, δεν τους συμφέρει να παράγουν αυτά τα εμβόλια άλλο για τους παπαγάλους και δεν υπάρχουν αυτά. Υπήρχαν δηλαδή και δεν υπάρχουν πια. Οπότε είμαστε λίγο χωρίς προστασία για τα περισσότερα νοσήματα. Για τα καναρίνια ουσιαστικά είναι μόνο το εμβόλιο για το Fox που είναι πιο διαδεδομένο. Ναι, sorry. Δεν είμαστε έτοιμοι για διάλειμμα, είμαστε έτοιμοι για Θες να κάνουμε ερωτήσεις καλύτερα? Εγώ δεν